Παρακαλώ. Έλα, φιλαράκι. Ναι. Για τον G6R το 1000 θέλω να ρωτήσω, ρε φιλαράκι, πόσο κάνει? Ποιο G6R, το K8? Το K7, αυτό. Το K8 είναι στα 15 μαζί με τις εξατμίσεις. Το δίνεις μαζί με τα γεσομόρια αυτό, Ναούμ? Ναι. Ανταλλαγές παίρνεις εσύ εκεί που πια σου εκεί μου δώσανε? Στην Κόρινθο, εσύ από πού είσαι? Κόρινθο. Εντάξει, εδώ έξω από την Πάτρα είμαι, καλά μου δώσανε. Παίρνεις ανταλλαγές μηχανάκια? Τι έχεις? Έχω ένα FX 125, του έχω φτιάξει να πούμε 150, ξυρίζει το μηχανάκι, πολλά νίκελα επάνω. Με νίκελα, Πολλά. Ναι. Αυτό δεν μπορεί να το δώσει έξω πουθενά? Μπορώ, ρε φίλε, εδώ στο χωριό μου το ζητάνε όλοι να πούμε, αλλά εντάξει δεν παίζουν φραγκά και εντάξει ξέρω κι εγώ να πούμε τι γίνεται. Εσύ πόσο το τσιμπάς αυτό να πούμε, να το δώσω, να πούμε, να το πάρω το εργαλείο, να το φέρω εδώ να παλαβώσουν όλοι? Πάει καλά αυτό? Εντάξει ρε φιλάκι, το έχω μετρήσει, πάει ένα 50, ένα 60, ξέρω εγώ πόσο πάει. Έχει κεντροφόρια επάνω, έχει πλεξούδες, έχει πολλά. Ναι, δεν κάνω μόνο αυτό που να μην το πάρουμε καθόλου το παπί τώρα, ξέρω εγώ. Δεν σε βολεύω να το δώσεις έξω. Εσείς ανοιχτά το απόγευμα να πούμε να σκάσω μύτη εκεί πέρα να το δεις, να το χαζέψεις. Έχει αερογραφίες επάνω, έχω κάνει της Παναγιάς στα μάτια, φίλε. Έχω ρίξει πολύ χρήμα. Και δεν το ζητάω πολλά. Από εδώ να το δούμε? Ναι, να το φορτώσω στο αγρότη να το φέρω. Και τι χαρτιά θέλεις να έρθω να κάνω τη φορολογική, να πούμε, να το τσιμπήσω να πούμε? Καθαριστικό ταυτότητα θέλω και έλα από εδώ να τα φτιάξουμε όλα. Αν το τσιμπείς να πούμε το FX, να πούμε ξυρίζα, σου φεύγει από τα χέρια, φιλαράκο, δεν ξέρω άμα καβαλάς. Θέλει γερό στομάχι. Θέλει γερό στομάχι αυτό να πούμε. Γιατί δεν μπορώ άλλο εδώ. Ξέρεις, η μηχανή είναι πολύ μουνοπαγίδα να πούμε το K8. Το θέλω κίτρινο. Κίτρινο το θες? Ναι, δεν υπάρχει. Έχουμε κίτρινο. Ένα τελευταίο, προλαβαίνεις. Εντάξει, φιλαράκο με το τσιμπής να πούμε το FX θα το κάνεις βόλτα, ρε, σου λέω. Είναι από service. Δεν μου λες, δεν ξέρω τώρα να πάρουμε FX τώρα. Πόσο περίπου υπολογίζεις? Ρε φιλαράκι, δεν ξέρω, να μου πει μέχρι 1000 εκεί 800 ευρώ να του δώσω, αλλά είναι γεμάτο αερογραφίες, έχει ντελόρτο επάνω, κεντροφόρια, ό,τι θέλεις, έχει βουισέκο να πούμε, γαμάει το μηχανάκι ρε. Φέρ' το από εδώ και θα τα φτιάξουμε όλα. Εντάξει ρε φιλαράκο, αν μου το δώκεις δηλαδή το K8 δηλαδή, το παίρνω δηλαδή Θα στο δώκω και θα το πάρεις και θα φύγεις. Ακούς, θα έρθεις σήμερα μέχρι τις 5 ναι. Ή αύριο μέχρι τις 8 το βράδυ. Εντάξει, αυτό έχει να το κάνω κανένα test drive, να το σκόσω κανένα όρθιο να πούμε το K8 να παλαβώσει εκεί να πούμε. Έχει, όχι. Μπορεί να το οδηγήσει, είναι γρήγορα αυτό. Τι γρήγορα, ρε, εγώ το παπί το στίβω να πούμε. Συμπλέχτη να πούμε, το έχω κάνει ξερό τελείως. Άμα το δεις, Δευτέρα αλλαγή, Τρίτη σηκώνει λαμπάδα να πούμε. Χέζεσαι. Είναι δυνατό το 1000, για το 1000 δεν θες? Αν με κάνεις εσύ βόλτα να πούμε, μωρέ, εντάξει, τι είσαι τόσο κουλομαρία, είσαι να το ανοίξει να πούμε. Θέλω να μου το ανοίξει να δω άμα ανοίγει. Θα σε βάλω πίσω εγώ να σε πάω βόλτα. Ωραίος ρε φιλαράκο, εντάξει να πούμε. Είναι κίτρινο λαδί, γεσομούρια δώρο. Εντάξει, Κομπλέ, τα πάντα, έλα από εδώ όμως. Να το προλάβεις και θα φύγει. Πού θα πάει? Είναι ένα κομμάτι, θα πουληθεί. Εντάξει φιλαράκο, να πάρω κράτος, δηλαδή αν με κάνεις εκεί, έχεις καμιά ευθεία καλιά, το τσιτώσει να πούμε, αν με κάνει κανένα καντήλι, κανένα τέτοιο. Έλα από εδώ και θα σε πάω εγώ και σε ευθύες και σε στροφές. Εντάξει φιλαράκο, σου κάνω εγώ μια βόλτα με το FX μετά κλάς μπάμιες να δεις τι τιμόνι είμαι εγώ. Εντάξει. Έγινε, έλα από εδώ τα πούμε. Γεια σου ρε φιλαράκο.